Με τον συζητούμενο κανονισμό 1150 του 2019 για την προώθηση της δίκαιης μεταχείρισης και της διαφάνειας για τους επιχειρηματικούς χρήστες επιγραμμικών υπηρεσιών διαμεσολάβησης, επιδιώκει η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι κυβερνήσεις φυσικά των χωρών μελών, μεταξύ άλλων, να περιορίσουν την κυριαρχία μεγάλων επιχειρηματικών ομίλων σε πάρα πολλούς τομείς της οικονομίας και στην ψηφιακή οικονομία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, τους οποίους μάλιστα χαρακτηρίζουν συστημικούς φορείς και να ενισχύσουν τη θέση των αντίστοιχων ευρωπαϊκών, αλλά και να μεγαλώσουν τον όγκο του ηλεκτρονικού εμπορίου και των ηλεκτρονικών συναλλαγών. Ξέρετε, ο νόμος για τις ψηφιακές υπηρεσίες είναι ο ένας από τους δύο σημαντικότερους νόμους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μαζί με αυτόν για το κλίμα, καθώς μαζί οι τομείς της πράσινης και της ψηφιακής οικονομίας αποτελούν τους δύο βασικούς πυλώνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, στους οποίους επιδιώκει να στηρίξει την καπιταλιστική ανάπτυξη, ανοίγοντας τομείς και οικονομικές δραστηριότητες γρήγορης και μεγάλης κερδοφορίας για τα ευρωπαϊκά μονοπόλια, ενισχύοντας ταυτόχρονα τις θέσεις τους στο παγκόσμιο μονοπωλιακό ανταγωνισμό απέναντι σε άλλους ομίλους, ιδίως αυτούς των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής και της Κίνας. Ο προτινόμενος κανονισμός αφορά και τις πλατφόρμες φιλοξενίας περιεχομένου, οι οποίες περιλαμβάνουν τα λεγόμενα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Μία από τις επιδιώξεις είναι ο περιορισμός της κυρίαρχης θέσης των πλατφορμών των μεγάλων ομίλων των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Στο επίκεντρο των προτινόμενων ρυθμίσεων είναι ο μηχανισμός ειδοποίησης και δράσης, δηλαδή καταγγελίας για παράνομο περιεχόμενο και αντίστοιχης δράσης από την πλατφόρμα. Προτείνεται ένα πλαίσιο διαχείρισης του μηχανισμού μέσω και δικαστικής προσφυγής για θέματα που αφορούν παράνομες πληρωμές λόγω υπερβολικού αποκλεισμού ή ψευδών ανακοινώσεων. Ο κανονισμός τονίζεται ότι δεν πρέπει να περιέχει διατάξεις που να αναγκάζουν ή να οδηγούν με άλλο τρόπο πλατφόρμες φιλοξενίας περιεχομένου να χρησιμοποιούν αυτοματοποιημένο έλεγχο περιεχομένου ή άλλων αυτοματοποιημένων εργαλείων εκ των προτέρων αποκλεισμού περιεχομένου. Ανταυτού, η τελική απόφαση σχετικά με την νομιμότητα του περιεχομένου μπορεί να ληφθεί μόνο από ανεξάρτητο δικαστικό όργανο, το οποίο θα αποτελεί ένα ιδιότυπο δικαστικό διαιτητικό δικαστήριο με χαρακτηριστικά που παραπέμπουν σε ιδιωτικά δικαστήρια. Προτείνει επίσης τη σύσταση ανεξάρτητων οργάνων επίλυσης διαφορών στα κράτη-μέλη, τα οποία όργανα θα αποτελούνται από νομικούς εμπειρογνώμονες επιφορτισμένους με την επίλυση διαφορών μεταξύ πλατφορμών φιλοξενίας περιεχομένου και χρηστών. Η δε λειτουργία τους θα χρηματοδοτείται από ένα ειδικό ταμείο, στο οποίο θα πρέπει να συνεισφέρουν πλατφόρμες φιλοξενίας περιεχομένου με σημαντική θέση στην αγορά. Στα πλαίσια αυτά, προτείνεται και η δημιουργία ενός ευρωπαϊκού οργανισμού με τη δυνατότητα επιβολής προστήμων στις πλατφόρμες φιλοξενίας περιεχομένου, που διαπιστώνεται ότι δεν λαμβάνουν υπόψη τα απαιτούμενα πρότυπα στις πρακτικές διαχείρισης περιεχομένου τους. Με ευθεία αναφορά στις μεγάλες αμερικάνικες διαδικτυακές πλατφόρμες, προτείνονται πρόσθετα μέτρα από τον παραπάνω ευρωπαϊκό οργανισμό εναντίον τους για τις πρακτικές τους που καθορίζουν ποιο περιεχόμενο είναι πιθανό να γίνει πιο ορατό από τους χρήστες, τον περιορισμό στη χρησιμοποίηση των cookies για τη διαμόρφωση προφίλ χρηστών με σκοπό την προσφορά στοχευμένων διαφημίσεων. Η στόχη του προτινόμενου κανονισμού συνιστά τον περιορισμό της κυριαρχίας των αμερικανικών ψηφιακών μονοπωλίων και εξισορρόπηση των συμφερόντων των ομίλων του διαδικτύου και εκείνων που οι υπηρεσίες και τα προϊόντα τους διακινούνται επιγραμμικά είτε με την άδεια τους είτε χωρίς. Βέβαια, σε καμία περίπτωση το ΚΚΕ δεν θα πέσει στην παγίδα επιλογής ανάμεσα προφανώς στα αμερικάνικα και ευρωπαϊκά μονοπόλια. Τα μονοπόλια άλλωστε δεν έχουν πατρίδα, υπηρετούν τον ίδιο σκοπό, την ανταγωνιστικότητα και την εξασφάλιση της κερδοφορίας τους σε βάρος της εργατικής τάξης των αυτοαπασχολούμενων και των φτωχών αγροτών. Έγινε ιδιαίτερη συζήτηση και σήμερα κατά την ακρόαση των φορέων για τα ζητήματα της Επιτροπής Ανταγωνισμού και η θωράκισή της σε αυτές τις συνθήκες, τις οικονομικές συνθήκες. Κατά την άποψή μας υπάρχει μια παραπλάνηση η οποία προκαλείται από όλους, από όλα τα αστικά κόμματα για ένα δίθεν ισότιμο ανταγωνισμό που όμως σε τελική ανάλυση οδηγεί πάντα στην κυριαρχία των μονοπωλίων.
μπορεί το σχέδιο νόμου να βάζει ζητήματα νέου τρόπου χρηματοδότησης της Επιτροπής Ανταγωνισμού για την εκτέλεση των καθηκόντων της βάσει πάντα κεντρικών δικτών αποδοτικότητας, προβλέποντας επιπλέον το ενδεχόμενο χρήσης εναλλακτικών πηγών χρηματοδότησης εκτός του κρατικού προϋπολογισμού για την ενίσχυση, όπως λέει, της ανεξαρτησίας της με την επιφύλαξη κάθε περίπτωση των εθνικών δημοσιονομικών κανόνων και της λειτουργικής αποτελεσματικότητάς της. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, αποκαλύπτεται ότι αυτά τα όργανα, τα δήθεν ανεξάρτητα όργανα, λειτουργούν πάντα ως άλοθη των κυβερνήσεων για να αφήνουν ασίδωτες τις επιχειρήσεις να δρουν σε βάρος των μικρότερων επιχειρήσεων αλλά και των καταναλωτών. Η Ευρωπαϊκή Ένωση, η Επιτροπή Ανταγωνισμού, είναι ένας θεσμός που από την νομοθετική του σύσταση καλείται να εξασφαλίσει ότι υπάρχει ανταγωνισμός. Βέβαια, ανταγωνισμός, κατά την άποψή μας, είτε υγιής είτε μη υγιής, σημαίνει ατέρμονο κυνήγι του κέρδους και της κυριαρχίας στην αγορά, άντε το πολύ πολύ να παίζει κάποιο ρόλο διαιτησίας ανάμεσα στις επιχειρήσεις. Αυτός ο ανταγωνισμός δεν μπορεί παρά να εξυπηρετεί τα συμφέροντα των μονοπωλίων, που ακόμα κι αν πληρώνουν πότε-πότε και κανένα πρόστιμο για παραβίαση των κανόνων, είναι ψίχουλα μπροστά στα υπερκέρδη που τους εξασφαλίζει η ασκούμενη πολιτική. Είναι πολλά τα παραδείγματα που θα μπορούσαν να αναφερθούν. Είναι απλώς ένα καλό περιτύλιγμα, θα λέγαμε, μονοπωλιακής κυριαρχίας που καταλήγει ως κολυμπήθρα του Σιλοάμ. Αποδεικνύεται ακόμα ότι οι ποινές για πρακτικές των μονοπωλίων μόνο αποτρεπτικές που δεν είναι. Άλλωστε, οι καταναλωτές σε τι ακριβώς ωφελήθηκαν ή ωφελούνται? Άλλαξε κάτι ως προς την καθημερινή καταλύστευση των εισοδημάτων τους? Μειώθηκαν οι τιμές? Αντιμετωπίστηκε η ακρίβεια? Προφανώς όχι. Η πραγματικότητα είναι σκληρή. Το να συζητάμε λοιπόν για θεμητό ή αθέμητο ανταγωνισμό είναι ό,τι πιο δυσδιάκριτο, σαν να ψάχνεις δηλαδή ψιλουστάχερα. Είναι σκέτη κοροϊδία η συνεχής επανάληψη στην προσήλωση στα ιδανικά της ελεύθερης οικονομίας. Το να ισχυρίζονται οι κυβερνήσεις ότι με την πολιτική τους επιδιώκουν να εξασφαλίσουν ταυτόχρονα στις επιχειρήσεις περιβάλλον ελεύθερου ανταγωνισμού και στους καταναλωτές προστασία των εισοδημάτων τους, είναι σαν να ισχυρίζονται ότι επιδιώκουν να εφαρμόσουν ταυτόχρονα δύο πολιτικές διαμετρικά αντίθετες. Με τον ίδιο τρόπο είναι απολύτως αναλυθές και από προσανατολιστικό ότι μια αρχή, όπως είναι η Επιτροπή Ανταγωνισμού, έχει διτό ρόλο αφενός αυτόν του θεματοφύλακα της εύρυθμης λειτουργίας της αγοράς που θα εγγυάται την εφαρμογή του δικαίου του ανταγωνισμού και αφετέρου την προστασία των συμφερόντων των καταναλωτών. Πρόκειται για ένα τεράστιο ανέκδοτο. Καμία Επιτροπή Ανταγωνισμού δεν μπορεί να τα βάλει με τη ζούγκλα της αγοράς. Όταν εσείς λέτε κανόνες, τι εννοείτε για παράδειγμα? Κανόνες ανάμεσα στους ομίλους? Οι κανόνες δεν αφορούν τη ζωή και τα δικαιώματα των εργαζομένων. Κανόνες των μονοπωλίων μεταξύ τους για το πώς θα μοιράζονται την πίτα του κάθε κλάδου. Κατά την άποψή μας, ο μόνος έλεγχος που μπορεί να φέρει ορισμένα αποτελέσματα είναι ο κοινωνικός, ο εργατικός έλεγχος. Μια οικονομία όπου ό,τι παράγεται από το μόχθο των εργαζομένων θα αποτελεί λαϊκή περιουσία, όπου θα υπάρχει κοινωνικοποίηση των βασικών μέσων παραγωγής, κεντρικός επιστημονικός και δημοκρατικός σχεδιασμός, απεγκλωβισμένος από τις υπεριαλιστικές ενώσεις, με ανάπτυξη και συνεργασία με όλες τις χώρες. Τώρα, έγινε αρκετή συζήτηση για τα άρθρα 18 και 19. Έχουμε να πούμε ότι η πάγια αξίωση των μεγάλων επιχειρήσεων στο εμπόριο και όχι μόνο, η οποία υλοποιείται όλο και περισσότερο στην πράξη με τις πλάτες όλων των κυβερνήσεων, επιφέροντας δραματικές συνέπειες στους εργαζόμενους και στους αυτοαπασχολούμενους στον κλάδο, αποτελεί και η επίθεση στην κυριακάτικη αργία. Για να κάνουμε έτσι μια ιστορική αναδρομή, να δούμε ποιος, ποιοι και γιατί επιδιώκουν την κατάργηση της κυριακής αργίας. Η επίθεση αυτή έχει μια διάρκεια από το 2013, ίσως και πιο μπροστά, και συνεχίζεται και μέχρι και σήμερα. Η λειτουργία των εμπορικών καταστημάτων όλη της χώρας για 8 Κυριακές το χρόνο έχει νομοθετηθεί από το 2013 με βάση το νόμο 4177, ξεκινώντας από τις Κυριακές που εντάσσονται σε 4 εκπτωτικές περιόδους και στο εορταστικό ωράριο των Χριστουγέννων και του Πάσχα. Ακολούθησε περίπου ένα χρόνο μετά υπουργική απόφαση, η οποία προέβλεπε
το άνοιγμα των εμπορικών καταστημάτων και τις 52 Κυριακές του χρόνου στο όνομα της αυξημένης τουριστικής κίνησης σε μια σειρά από περιοχές, αλλά και τη δυνατότητα να λειτουργούν περισσότερες Κυριακές καταστήματα με απόφαση του αρμόδιου αντιπεριφερειάρχη. Το Συμβούλιο της Επικρατείας ανέστειλε την εφαρμογή αυτού του μέτρου, μας το είπε και ο Υπουργός. Αναφέρθηκε δηλαδή στην σημερινή συζήτηση κατά την ακρόαση των φορέων και στη συνέχεια φυσικά το Συμβούλιο της Επικρατείας το έκρινε αντισυνταγματικό. Τον Αύγουστο του 2015, με το τρίτο μνημόνιο που ψηφίστηκε και από τον ΣΥΡΙΖΑ και από την ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση τότε, τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ, έβαζε μπρος για το ολοκληρωτικό ξύλωμα της κυριακάτικης αργίας. Και μάλιστα αναφέρονταν τότε ότι οι αρχές θα απελευθερώσουν το κυριακάτικο εμπόριο. Στη βάση αυτή η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ απελευθέρωσε το 2017 τη λειτουργία των καταστημάτων για 32 Κυριακές το χρόνο σε περιοχές που χαρακτηρίζονται τουριστικές, εντάσσοντας στις περιοχές αυτές το Δήμο της Αθήνας, το παραλιακό μέτωπο από τον Πειραιά έως το Σούνιο, περιοχές του Πειραιά, του Δήμου Θεσσαλονίκης και την περιοχή γύρω από το αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος. Και ο νόμος αυτός προέβλεπε τη δυνατότητα να λειτουργούν τα καταστήματα ακόμα περισσότερες Κυριακές, ακόμα και όλες με μία απόφαση αντιπεριφερειάρχη. Στο τέλος Αυγούστου του 2019, ο κύριος Υπουργός εδώ, ο κύριος Γεωργιάδης, δήλωνε χαρακτηριστικά, αναγνωρίζοντας μάλιστα τη συμβολή του ΣΥΡΙΖΑ στην υπόθεση της απελευθέρωσης του ωραρίου, λέγοντας ότι θεωρώ ότι το θέμα των Κυριακών έχει ρυθμιστεί ήδη επαρκώς από την προηγούμενη κυβέρνηση. Έτσι. Τον Δεκέμβρη λοιπόν του 2019, με απόφαση του Υπουργού, ο οποίος επέκτηνε αυτή την προηγούμενη νομοθετική ρύθμιση του ΣΥΡΙΖΑ, άναψε το πράσινο φως ώστε να λειτουργεί και το εκπτωτικό χωριό στα Σπάτα 32 Κυριακές το χρόνο. Είχε προηγηθεί η ρύθμιση του αναπτυξιακού νόμου που κατάργησε την Κυριακή αργία για τους εργαζόμενους στα κέντρα διανομής των αλυσίδων σούπερ μάρκετ. Από την αρχή του 2020 η επιχείρηση Τζάμπο προχωρεί σε άνοιγμα καταστημάτων της όλες τις Κυριακές, από την Πρέβεζα και την Πιερία ξεκινώντας, αξιοποιώντας τη δυνατότητα που δίνουν οι αντεργατικοί νόμοι και οι σχετικές αποφάσεις των περιφερειαρχών. Βέβαια, τότε ο ΣΥΡΙΖΑ είχε βγει στα κεραμίδια, καταθέτοντας μάλιστα ερώτηση στη Βουλή γιατί, πώς κτλ., ενώ ο ίδιος είχε ανοίξει αυτό το δρόμο. Τόσο λοιπόν η Νέα Δημοκρατία στην σημερινή και στις προηγούμενες κυβερνητικές θητείες, όσο και ο ΣΥΡΙΖΑ ως κυβέρνηση τα προηγούμενα χρόνια, σταθερά και με προσήλωση υπηρέτησαν και υπηρετούν τις απαιτήσεις των επιχειρηματικών ομήλων με αλλεπάλληλους νόμους που διευρύνουν με κάθε τρόπο την ευελιξία, προωθούν τη διευθέτηση του εργάσιμου χρόνου με βάση τις εκάστοτες ανάγκες της εργοδοσίας, επιβάλλουν εργάσιμη εβδομάδα 7 ημερών. Αυτό συνεχίζεται. Και έρχεται τώρα αυτό το σχέδιο νόμου. Εξελίσσεται ένα ακόμα επεισόδιο στο σύριαλ της κατάργησης της Κυριακής αργίας, στον κλάδο του εμπορίου, προσθέτοντας με τις διατάξεις για τη λειτουργία της αγοράς εργασίας, στο τέταρτο μέρος του σχεδίου νόμου. Έχουμε επιπλέον το άρθρο 18 που προβλέπει προαιρετική λειτουργία των καταστημάτων που εντάσσονται στην κατηγορία των πολύ μικρών επιχειρήσεων όλες τις Κυριακές του έτους σε δημοτικές κοινότητες με μόνιμο πληθυσμό κάτω των 5.000 κατοίκων. Και το άρθρο 19 που αφορά το ωράριο λειτουργίας των λαϊκών αγορών που προβλέπει πως αυτές λειτουργούν έως 6 ημέρες την εβδομάδα, αντικαθιστώντας την προηγούμενη ρύθμιση του 4497 του 2017 που ανέφερε ότι λειτουργούσαν από Δευτέρα έως Σάββατο. Η λειτουργία λοιπόν των καταστημάτων τις Κυριακές γενικεύεται ολοένα και περισσότερο, χτυπώντας την κυριολεξία και τους εργαζόμενους και τους αυτοαπασχολούμενους. Τώρα η κυβέρνηση βάζει μπροστά τις πολύ μικρές επιχειρήσεις, σαν άλοθη για το επόμενο βήμα στο συνολικό ξύλωμα της κυριακάτικης αργίας, κατά την πάγια αξίωση του Συνδέσμου Ελλήνων Βιομηχάνων. Εκτός από τις ρυθμίσεις που έρχονται σε αυτό το σχέδιο νόμου που συζητάμε σήμερα, η απελευθέρωση της κυριακάτικης λειτουργίας για επιχειρήσεις άλλων κλάδων περιλαμβάνονται στους άξονες του νομοσχεδίου που έχει ήδη παρουσιάσει το Υπουργείο Εργασίας. Εμείς λέμε ότι αυτές οι μεθοδεύσεις δεν θα περάσουν. Η κατάργηση της Κυριακής αργίας δεν θα περάσει. Καταγγέλουμε λοιπόν αυτή τη μεθόδευση της κυβέρνησης για το άνοιγμα των εμπορικών καταστημάτων όλες τις Κυριακές το χρόνο στο άμεσο μέλλον, στο βραχυπρόθεσμο, την ώρα μάλιστα που ο αυτοαπασχολούμενος έμπορος πραγματικά δεν ξέρει τι του ξημερώνει, αν θα υπάρχει μετά το τέλος της καραντίνας. Το πρόβλημα των εμπόρων λοιπόν δεν είναι οι λίγες ώρες εργασίας τους. Ούτε το πρόβλημα των καταναλωτών είναι γιατί είναι ανοιχτά τις καθημερινές και όχι τις Κυριακές.
Οι αυτοαπασχολούμενοι έμποροι αναγκάζονται να ακολουθήσουν τους νόμους της ζούγκλας που έχουν νομοθετήσει ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια και αφορούν την πλήρη απελευθέρωση του ουραρίου, την οικονομική ασφυξία με τα υπέρογκα έξοδα και τα χρέη από τις ατέλειωτες υποχρεώσεις και την αναδουλειά. Γι' αυτό λοιπόν αυτό που απαιτούν οι αυτοαπασχολούμενοι, οι ελεύθεροι επαγγελματίες και διεκδικούν είναι η νομοθετική κατοχήρωση της Κυριακής Αργίας και την κατάργηση των νόμων και των διατάξεων που απελευθερώνουν το ωράριο και που το ΚΚΕ βέβαια στέκεται αρρωγός και πρωτοστατεί σε αυτόν τον αγώνα. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε.